Βαφιάδη, πώς και πότε πρωτοασχοληθήκατε με τις πολεμικές τέχνες? Εγώ ασχολήθηκα το 1973-74 περίπου. Ο πατέρας μου ήταν πυγμάχος και έτσι, έχοντας μια ιστορία οικογενειακή, μας πήρε και μας πήγε μικρούς και ασχοληθήκαμε από εκεί. Εγώ στη διαδρομή πέρασα από πολλές πολεμικές τέχνες, μαχητικά αθλήματα. Ασχολήθηκα αρκετά χρόνια, μέχρι που κατέληξα περίπου το 1996, αρχές του 1997, που πέρασα στα Wing Chun Kung Fu, έχοντας μια προϋπηρεσία πάνω στην πλάτη μου από τις υπόλοιπες πολεμικές τέχνες. Κύριε Βαφιάδη, θα προτείνατε το Wing Chun σαν σύστημα αυτοάμυνας για άντρες, γυναίκες και παιδιά? Εγώ θα το πρότεινα, αλλά έτσι σαν μια μικρή ένσταση θα είχα. Πιστεύω ότι αυτός που θέλει να ασχοληθεί με μια πολεμική τέχνη πρέπει κατά βάση να ψάξει να δει τι θέλει. Τι είναι αυτό δηλαδή που του αρμόζει, τι ζητάει. Αν θέλει αγωνιστικό μέρος, αν θέλει πολεμική τέχνη, αν θέλει κινητικότητα, αν θέλει οτιδήποτε. Αυτός είναι και ο πιο σωστός τρόπος για να βάλει μια βάση ώστε να μπορέσει να ξεκινήσει να κάνει αυτό που πραγματικά πιστεύει ότι του αρμόζει. Από εκεί και μετά τώρα το Wing Chun είναι ένα σύστημα το οποίο 100% αποδίδει σε αυτό που λέμε street fighting, στον δρόμο. Προσφέρει όλα τα υπόλοιπα που προσφέρουν οι πολεμικές τέχνες. Μπορεί να μην είναι τόσο υπερκινητικό όπως είναι τα υπόλοιπα συστήματα, αλλά είναι πάρα πολύ τεχνικό. Είναι ένα σύστημα το οποίο είναι εγκεφαλικό, δηλαδή δουλεύει πάρα πολύ με το κεφάλι, και είναι ένα σύστημα το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ με τη μονέα και με το συντονισμό, να το κάνεις. Είναι εύκολο και ταυτόχρονα δύσκολα, γιατί είναι πάρα πολύ απλό και οι περισσότεροι δεν πιστεύουν ότι κάτι τόσο απλό μπορεί να δουλέψει τόσο εύκολα. Από εκεί και μετά, αυτό που έχω να συνιστήσω εγώ, το έχω να πω, καλό είναι αυτός που θα θέλει να ασχοληθεί να ψάχνει και να βρίσκει το υπόβαθρο, το background που λένε τώρα, έτσι, χρησιμοποιώντας και τις καινούριες εκφράσεις του δασκάλου. Ποιος είναι, από πού προέρχεται, ποια είναι η εμπειρία του, πόσα χρόνια διδάσκει, ποιος είναι ο δάσκαλός του. Γιατί αυτή τη στιγμή, πέρα από τις σχολές που λειτουργούμε εμείς, υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι έχουν αυθαιρετήσει. Δηλαδή, βρεθήκαν ξαφνικά και έχουν ανοίξει σχολές από το πουθενά. Καλό θα ήταν ο κόσμος, έχοντας αυτά τα κριτήρια, να μετρήσει και να βρει την πολεμική τέχνη που του αρμόζει, ώστε αυτό που θα κάνει και να τον ευχαριστεί, αλλά και να μπορεί να το συμπληρώνει. Τι είναι αυτό που το διαφοροποιεί από τα υπόλοιπα στυλ Kung Fu? Γιατί το Wing Chun είναι ένα στυλ του Kung Fu. Ναι. Υπάρχουν πολλά πράγματα στις βασικές του αρχές που διαφοροποιείται από τις υπόλοιπες πολεμικές τέχνες. Καταρχήν είναι ο τρόπος της γροθιάς του. Έτσι. Υπάρχει ένας τρόπος ο οποίος δίνουμε εμείς γροθιές εδώ, chain punching που λένε οι αλυσιδωτές, οι οποίες είναι σε αντίθεση με τα direct crochet ή με οποιοδήποτε άλλα χτυπήματα από λίγο πιο παραδοσιακά συστήματα. Η γνωστή μπουνιά της μισής ίντσας που έκανε και ο Bruce είναι ένα σύστημα το οποίο εξελίσσεται πάρα πολύ και μπορεί να αφομοιώσει πάρα πολλά πράγματα μέσα. Στη σημερινή του μορφή περιέχει και grappling, δηλαδή όχι να κάνεις, αντί grappling θα το κάνεις. Εκείνη την εποχή δεν ξέραν τι είναι το grappling, δεν ξέραν τι είναι το boxing. Αυτή τη στιγμή το Wing Chun μπορεί να ανταπεξέλθει σε boxing, σε grappling να κάνει. Έχει προσθέσει πράγματα. Είναι ένα σύστημα το οποίο βελτιώνεται ταυτόχρονα και συνέχεια ανάλογα με τις ανάγκες που χρειάζεται, ανάλογα με την εποχή του. Μάλιστα. Το Wing Chun είναι ένα σύστημα το οποίο δεν απαιτεί ιδιαίτερες ικανότητες από αυτόν που το εξασκεί. Και αυτό είναι και όλο το σκεπτικό του και όλη η θεωρία του. Είναι ένα σύστημα το οποίο, όπως κάθεσαι λένε, όταν σηκωθείς πρέπει να μπορείς να το εκτελέσεις. Ή αυτό που λέμε, πέρασε ο καιρός και δεν μπορείς πλέον να είσαι γυμνασμένος λόγω της ηλικίας ή οτιδήποτε άλλο πραγμάτων, θα μπορείς να το κάνεις. Από εκεί και μετά, κάποια χτυπήματα στον αέρα, σε θέματα τεχνικής για να τα κάνουν, και από εκεί και μετά περνάμε στην προπόνηση σε υποτεθέμενα σενάρια τα που θα μπορούσαν να συμβούν στο δρόμο πάντα. Σε χτυπήματα ευθεία, κυκλικά, με τα πόδια, διπλά, τριπλά, πιασίματα, πνιγμούς, μαχαίρια, sticks, οτιδήποτε θα μπορούσε να σου συμβεί στο δρόμο. Μάλιστα. Τι θα λέγατε στους γονείς που μας παρακολουθούν προκειμένου να παροτρύνουν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με τις πολεμικές τέχνες γενικότερα και ιδιαίτερα με το Wing Chun? Κάνουμε κάποια προγραμματάκια άσκησης, ελαφριάς άσκησης, δεν πιέζουμε τα παιδιά και ταυτόχρονα περνάμε να τα κάνουμε και κάποια μαθήματα αυτοπροστασίας, που η αυτοπροστασία δεν είναι απλά μόνο χτυπήματα, μπουνιές και κλωτσιές, είναι και εγκεφαλική κατάσταση. Δηλαδή το να γνωρίζει το παιδί να αποφύγει κάποια πράγματα, το που πρέπει να περπατήσει, το ποιον δεν πρέπει να μιλήσει. Αυτό που κάνουν δηλαδή και οι ίδιοι οι γονείς. Από εκεί και μετά οι ίδιοι οι γονείς
πρέπει να κατευθύνουν το παιδί τους σε αυτό που πιστεύουν αυτοί ότι πραγματικά έχει ανάγκη να το κάνεις. Θα ήταν άκερο, ας πούμε, να έλεγα κάντε οτιδήποτε, έτσι. Ο καθένας υποστηρίζει αυτό που κάνει όσο πιο πολύ γίνεται. Και λογικό είναι. Αλλά οι πολεμικές τέχνες είναι ένας χώρος που, σε αντίθεση με τον περισσότερο κόσμο, έχει πιστέψει ότι επιβάλλει την επιθετικότητα, την αγριάδα, τις φωνές, τα νεύρα. Καθόλου. Είναι μια κατάσταση πολύ ήρεμη, είναι μια κατάσταση που τα παιδιά πειθαρχούν, έρχονται σε σύγκριση με άλλα πράγματα και πιστεύω ότι βελτιώνονται περισσότερο από το να κάνανε κάποιο άλλο τέτοιο. Οι πολεμικές τέχνες στα θέματα τραυματισμού και αυτά έρχονται έκτες. Θα τα κάνουμε και όχι σε τόσο έντονες καταστάσεις. Είναι καλό οι γονείς να στέλνουν τα παιδιά στις πολεμικές τέχνες, γιατί πέρα από το σπίτι, ο χώρος των πολεμικών τεχνών κάνει και μια διαπαιδαγώγηση από τη στιγμή που γίνεται από το σωστό δάσκαλο, όπως προείπα. Αυτά που σου δίνει το Wing Chun είναι πολύ περισσότερα από αυτά που του δίνεις. Πάντα είναι πολύ περισσότερα. Ένα σύστημα το οποίο δεν έχει ηλικία και μπορείς να το κάνεις. Ίσως αυτή είναι και η διαχρονικότητά του, ίσως αυτό είναι και που το φέρνει στην επιφάνεια αρκετά σύντομα, αρκετά γρήγορα, το ανεβάζει στην επιφάνεια σαν πολεμική τέχνη. Γιατί είναι ένα σύστημα το οποίο δεν απαιτεί ιδιαίτερες ικανότητες και δεν απαιτεί και ιδιαίτερο χρόνο εκμάθησης. Και μπορείς να το κάνεις σε οποιαδήποτε ηλικία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν θα βάλεις λίγο το σκεπτικό να δεις με τις υπόλοιπες πολεμικές τέχνες ή με τα υπόλοιπα αθλήματα που θέλεις λίγο φυσική κατάσταση, λίγο. Με τη ζωή μας όπως είναι σήμερα, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα να αφιερώσουμε χρόνο σε τέτοια πράγματα. Κύριε Βαφιάδη, είστε χρόνια στον χώρο των πολεμικών τεχνών, αρκετά χρόνια. Μπορείτε να μου πείτε τι πρέπει να διαθέτει κατά την άποψή σας ένας σωστός προπονητής, δάσκαλος των πολεμικών τεχνών? Εγώ διδάσκω τα τελευταία 11 χρόνια το Wing Chun. Πιο μπροστά δίδαξα άλλες πολεμικές τέχνες. Από την εμπειρία μου κατέληξα ότι αυτός που διδάσκει πολεμικές τέχνες, το καλύτερο όπλο που έχει είναι η υπομονή. Είναι το μεγαλύτερο προσόν ενός δασκάλου. Ερχόμενος κάποιος μέσα στη σχολή για να μάθει, μπορεί να μην γνωρίζει τίποτα, να μην έχει ασχοληθεί ποτέ στη ζωή του. Εσύ οφείλεις να τον βοηθήσεις να προχωρήσει, να μάθει, να εξελιχθεί, να το κάνεις. Εάν είσαι νευρικός, φωνάζεις, μεταδίδεις μια αρνητική ενέργεια στο μαθητή, την οποία θα την κρατήσει και ο ίδιος ή και δεν θα προχωρήσει, θα φύγει να πάει κάπου αλλού ή θα τη μεταφέρει αργότερα, αυτό που λέμε στο δρόμο, να το κάνεις. Πιστεύω το χαρακτηριστικό του δασκάλου είναι η υπομονή. Το μεγαλύτερο προσόν του δασκάλου είναι η υπομονή. Τώρα, από εκεί και μετά υπάρχει και το θέμα της εμπειρίας, της δασκαλίας. Στις αρχικές ερωτήσεις είχαμε πει ότι είναι καλό ο καθένας να εξερευνεί το παρελθόν, αυτό που λέμε background του δασκάλου, από πού έρχεται, ποιος είναι, πόσα χρόνια ασχολείται, αυτή τη τεχνική που κάνει, πόσα χρόνια την κάνει, σε τι επίπεδο βρίσκεται, είναι καλός, είναι πιστοποιημένος, άρα αξίζει να πάω εκεί. Γιατί υπάρχουν αυτή τη στιγμή άνθρωποι που λειτουργούν σχολές χωρίς να έχουν άδειες, χωρίς να έχουν απολύτως κανένα υπόβαθρο, που στην ουσία κοροϊδεύουν τον κόσμο. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να σταματήσει σε κάποια φάση. Και είναι καλό από τη στιγμή που υπάρχει πληροφόρηση, ο κόσμος να πληροφορείται και να μην αφήνει αυτούς τους ανθρώπους που λειτουργούν έτσι να συνεχίσουν να λειτουργούν, οι οποίοι κάνουν και το μεγαλύτερο κακό στον χώρο των πολεμικών τεχνών. Ότι όταν κάποιος θέλει να ασχοληθεί, ας κοιτάξει πού πάει, σε ποιον δάσκαλο πάει, πόσα χρόνια κάνει, ποιος είναι, από πού είναι. Αυτό που λέμε, χαριτολογώντας, από πού κρατάει σκούφια του. Και όχι, ας πούμε, αυτό το απλό που έχουμε εμείς οι Έλληνες, λιγάκι το είδα φως και μπήκα. Πρέπει σιγά σιγά να συνηθίσουμε να αποφεύγουμε τις κακοτοπιές και είναι ο μοναδικός τρόπος, ειδικά σήμερα, που η πληροφόρηση είναι στο μέγιστο σημείο της. Πολύ σωστά. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για το δικό σας σύλλογο? Η δικιά μου σχολή εδρεύει στην Αγίου Δημητρίου, στο 27, εδώ και 11 χρόνια. Είναι στις αρχές της Αγίου Δημητρίου, κοντά στην παλιά Λαχαναγορά. Ευχαριστήσω και τους δύο που παρευρεθήκατε στην απόψινή μας εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε.